Το 1940 οι γερμανικές δυνάμεις εισβάλλουν στη Γαλλία και στις κάτω χώρες. Η Γαλλία είναι η μεγάλη στρατιωτική δύναμη της εποχής και μαζί της πολεμούν Βρετανοί, Βέλγοι, Ολλανδοί και άλλες συμμαχικές δυνάμεις. Η Wehrmacht καταλαμβάνει τη Γαλλία σε 46 ημέρες. Οι Γερμανοί είναι ζαλισμένοι από τη μεγάλη τους νίκη και ο Χίτλερ δεν μπορεί να κρύψει την ικανοποίησή του σε μια σπάνια έκρηξη χαράς κατά την υπογραφή της παράδοσης της Γαλλίας. Οι δυνάμεις του έχουν καταφέρει να περάσουν το απροσπέλαστο δάσος των Αρδενών, να διασπάσουν τη γραμμή Μαζινό και να καταλάβουν τη Γαλλία με αστραπιαία ταχύτητα. Ο γαλλικός στρατός έχει αφανιστεί και το βρετανικό εκστρατευτικό σώμα που έχει περικυκλωθεί στη Δουκέρκη καταφέρνει να σωθεί την τελευταία στιγμή, αφήνοντας όμως πίσω όλο του τον οπλισμό. Ο Χίτλερ έχει υποτάξει ολόκληρη την κεντρική Ευρώπη και η Βρετανία είναι απελπιστικά μόνη της. Παρόλα αυτά εξακολουθεί να αντιστέκεται. Όμως οι 12 μεραρχίες που διασώθηκαν από τη Δουκέρκη αποτελούν σχεδόν το σύνολο του Βρετανικού στρατού και τώρα είναι άοπλοι. Κάτι που σημαίνει πως σε περίπτωση απόβασης θα είναι μια εύκολη νίκη για τον Χίτλερ και ταυτόχρονα θα σημάνει και το τέλος του πολέμου. Πίστευε πως τώρα που οι Βρετανοί έχουν ξεμείνει από συμμάχους στην Ευρώπη και τα στρατεύματά τους έχουν ιτηθεί, θα συνθηκολογήσουν γρήγορα. Όσο όμως κι αν ο Χίτλερ ελπίζει, εκείνοι δεν δείχνουν καμία διάθεση για κάτι τέτοιο. Τώρα επόμενος στόχος του είναι η κατάληψη της Βρετανίας και αν θα καταφέρει να την καταλάβει, πρόκειται να την κάψει. Στις 11 Ιουλίου, ο Χίτλερ συμφώνησε με τον ναύαρχο Γέντα ότι μία εισβολή θα ήταν η έσχατη λύση. 2 ημέρες μετά θα συναντηθεί με τους αρχηγούς του στρατού του, Von Brauchitsch και Halder, όπου και του παρουσιάζουν λεπτομερή σχέδια για τη μεταφορά των στρατευμάτων στη Βρετανία. Στις 16 Ιουλίου εκδίδεται η οδηγία για την επιχείρηση Θαλάσσιος Λέων, που έχει εκπονήσει ο αρχιστράτηγος Walter von Brauchitsch και προβλέπει τη μεταφορά στρατευμάτων σε βρετανικό έδαφος μέσω της θάλασσας της Μάχης. Ο ναύαρχος Erich Genda διαφωνεί με το σχέδιο και έχει σοβαρά επιχειρήματα. Η Μάχη είναι δύσκολη θάλασσα και το Kriegsmarine δεν διαθέτει τα κατάλληλα μέσα. Το βασικότερο όμως πρόβλημα είναι πως το βρετανικό ναυτικό είναι πολύ πιο ισχυρό σε σχέση με το γερμανικό. Ο Χίτλερ πιστεύει πως αν διασφαλίσει την αεροπορική υπεροχή, μπορεί να περιορίσει το βρετανικό ναυτικό και να ανοίξει ο δρόμος για μια πιθανή απόβαση. Η Luftwaffe ισχυρίζεται ότι θα χρειαστεί 14 με 28 ημέρες. Οι Γερμανοί στρατηγοί πιστεύουν πως με ελάχιστη προσπάθεια από τη Luftwaffe οι Βρετάνοι θα παραδοθούν. Όμως εκείνοι είναι καλά προετοιμασμένοι. Πρωταρχικός στόχος των γερμανικών δυνάμεων ήταν να αναγκαστεί η Βρετανία να μπει σε ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις. Και τον Ιούλιο ξεκινάει ο αποκλεισμός από αέρος και θαλάσσης, με τη Luftwaffe να στοχεύει κυρίως τα κονβόι αλλά και τα αγγλικά λιμάνια. Σήμερα ξεκινάει η μάχη της Αγγλίας και για πρώτη φορά στην ιστορία θα δούμε μία μάχη για την κυριαρχία στον αέρα. Πολλοί Βρετανοί γνωρίζουν τη δύσκολη θέση που θα βρεθούν σε περίπτωση απόβασης και θέλουν την ειρήνη που προσφέρει η Γερμανία. Ο Τσόρτσιλ όμως δεν αφήνει κανένα περιθώριο. Την 1η Αυγούστου ο Χίτλερ εκδίδει την Οδηγία 17, διατάσσοντας τη Luftwaffe να χρησιμοποιήσει όλες τις δυνάμεις της προκειμένου να συντρίψει τη RAF όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Οι Γερμανοί πιλότοι αναφέρουν ότι έχουν δει μεγάλους αριθμούς μαχητικών της RAF, πολύ μεγαλύτερους από ό,τι υπολόγιζε η Luftwaffe. Αλλά ο Γκέρινγκ εξαγριωμένος απορρίπτει τις αναφορές. Αερομαχίες ξεσπούν πάνω από την Αγγλία και τη μάχη. Τα μαχητικά Messerschmitt βρίσκονται εναντίον των βρετανικών Hurricane και των θρυλικών Spitfire. Οι διαφορές μεταξύ του Spitfire και του Messerschmitt στην απόδοση και το χειρισμό ήταν αμεληταίες.
Σε μία μάχη, οι παράγοντες που καθόριζαν την έκβασή της ήταν κυρίως οι τακτικές εκτιμήσεις. Το ποιος είχε δει πρώτος τον αντίπαλό του, ποιος είχε το πλεονέκτημα του υψομέτρου, τη μεγαλύτερη ποσότητα καυσίμου και την αριθμητική υπεροχή. Επίσης, μεγάλο ρόλο έπαιζε το ποιος στη δεδομένη χρονική στιγμή διέθετε ικανότερους πιλότους και καλύτερο τακτικό συντονισμό. Η αμφίβια επίθεση εναντίον της Βρετανίας πρόκειται να πραγματοποιηθεί μόνο στην περίπτωση που η Luftwaffe αποκτήσει αεροπορική υπεροχή πάνω από τη μάχη. Σχηματισμοί βομβαρδιστικών και βομβαρδιστικών καθέτου εφορμήσεως με τη συνοδεία μαχητικών επιτίθενται σε αεροδρόμια, εγκαταστάσεις ανεφοδιασμού και σταθμούς ραντάρ. Οι Βρετανοί προετοιμάζονται από το 1937 και τώρα διαθέτουν ισχυρή αεράμινα αλλά και ραντάρ, χάρη στο οποίο μπορούν να ανιχνεύουν τις κινήσεις των αντιπάλων και να αναπτύσσουν κατάλληλα τις δυνάμεις τους για την αντιμετώπιση τους. Το Dowding System ήταν το πρώτο παγκοσμίως επίγειο δίκτυο ελέγχου αναχαιτήσεων, το οποίο μπορεί να ελέγχει τον εναέριο χώρο σε όλη την έκταση του Ηνωμένου Βασιλείου, από τη Σκωτία μέχρι τις νότιες ακτές της Αγγλίας. Κάνει ευρεία χρήση του επίγειου τηλεφωνικού δικτύου, ώστε να μεταφέρει με μεγάλη ταχύτητα τις πληροφορίες από τους σταθμούς ραντάρ και τους επίγειους σταθμούς παρατήρησης, ενώ μπορεί να παρέχει μία πλήρη και ενιαία εικόνα του εναέριου χώρου πάνω από το Ηνωμένο Βασίλειο. Με αυτόν τον τρόπο συντονίζονται τα καταδιοκτικά αεροσκάφη και τα αντιαεροπορικά εναντίον των εχθρικών στόχων. Το σύστημα Dowding πρόκειται να παίξει καθοριστικό ρόλο στην έκβαση της μάχης. Στις 12 Αυγούστου γίνεται η πρώτη προσπάθεια για την καταστροφή του από τους Γερμανούς. Αεροσκάφη της ειδικής μονάδας καταδιοκτικών βομβαρδιστικών πραγματοποιούν επιθέσεις σε 4 σταθμούς ραντάρ. 3 από αυτούς βγήκαν εκτός λειτουργίας, αλλά επισκευάστηκαν μέσα σε 6 ώρες. Οι επιδρομές αποδεικνύουν πως τα βρετανικά ραντάρ είναι δύσκολος στόχος για τη Luftwaffe. Την επομένη θα βγουν νέες διαταγές για επιθέσεις σε βρετανικά αεροδρόμια και υποδομές της RAF. Στις 15 Αυγούστου η Luftwaffe θα προβεί στη μεγαλύτερη της επίθεση. Οι δυνάμεις του Luftflotte 5 από Δανία και Νορβηγία θα επιτεθούν στη Βόρεια Αγγλία, πιστεύοντας ότι οι δυνάμεις της RAF είναι συγκεντρωμένες νότια. Από τα 115 βομβαρδιστικά και τα 35 μαχητικά, 75 αεροσκάφη καταστράφηκαν και πολλά ακόμα υπέστησαν βαριές ζημιές. Λόγω της άμεσης αντίδρασης της RAF, πολλά βομβαρδιστικά αναγκάστηκαν να πετάξουν από νωρίς το φορτίο τους. Την ίδια ημέρα, το Ιταλικό υποβρύχιο Ντελφίνο τορπιλίζει και βυθίζει το ελληνικό καταδρομικό έλι στο λιμάνι της Τίνου. Σε λίγες ημέρες, ο Μουσολίνι πρόκειται να δώσει οδηγίες στον Ιταλικό στρατό για μία εισβολή και κατάληψη της Ελλάδας στις 26 Οκτωβρίου. Στις 17 Αυγούστου, ο Γερμανός πιλότος μαχητικού Hans Otto Lessing γράφει στους γονείς του γεμάτος ενθουσιασμό. «Είμαι στην πιο επιτυχημένη πτέρυγα. Τις τελευταίες ημέρες οι Βρετανοί είναι όλο και πιο αποδυναμωμένοι. Ζω τις καλύτερες στιγμές της ζωής μου. Δεν θα άλλαζα τη θέση μου ούτε με βασιλιά. Μία περίοδος ειρήνης θα είναι πολύ βαρετή μετά από κάτι τέτοιο». Το ίδιο απόγευμα θα σκοτωθεί στον αέρα από ένα Hurricane. Στις 19 Αυγούστου η στρατηγική των Γερμανών αλλάζει και ο Γκέρινγκ διατάζει επιθέσεις σε εργοστάσια αεροσκαφών.
60 επιδρομές λαμβάνουν χώρα το ίδιο βράδυ, με στόχο την αεροπορική βιομηχανία και τα λιμάνια, ενώ βομβαρδίζουν τα προάστια γύρω από το Λονδίνο. Οι νυχτερινές επιδρομές συνεχίζονται το βράδυ της 21ης Αυγούστου σε Αμπερντίν, Μπρίστολ και Νότια Ουαλία. Το βράδυ της 23ης, πάνω από 200 βομβαρδιστικά επιτέθηκαν στο εργοστάσιο ελαστικών Fort Dunlop στο Μπέρμιγχαμ. Η μεγαλύτερη επιδρομή βομβαρδιστικών ξεκινάει στις 24 Αυγούστου. 100 πολίτες θα χάσουν τη ζωή τους στο Portsmouth. Το ίδιο βράδυ, πολλές περιοχές του Λονδίνου βομβαρδίζονται. Πολλές βόμβες πέφτουν στο κεντρικό Λονδίνο και το East End φλέγεται. Το Λονδίνο βρίσκεται σε κόκκινο συναγερμό, ενώ πολλά προάστια του συνεχίζουν να δέχονται επιδρόμες βομβαρδιστικών. Οι Βρετανοί είναι τόσο τρομοκρατημένοι για μια επικείμενη γερμανική εισβολή, που σε κάποια σπίτια οι οικογένειες δηλητηριάζουν τις προμήθειες του φαγητού. Τον Αύγουστο, οι γερμανικές υπηρεσίες πληροφοριών εκδίδουν αναφορές ότι οι επιχειρήσεις είχαν ολοκληρωθεί με επιτυχία. Είχαν κάνει λάθος. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και μοιραστείτε το με κάποιον που μπορεί να το βρει ενδιαφέρον. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι. Έτσι βοηθάτε το κανάλι να μεγαλώσει και εσείς δεν χάνετε κανένα επεισόδιο. Τον ίδιο μήνα, οι νυχτερινές επιδρομές των βομβαρδιστικών της RAF διακόπτουν τη γερμανική προετοιμασία, βομβαρδίζοντας τις φορτηγίδες που επρόκειται να χρησιμοποιηθούν σε μία απόβαση. Η αποτυχία της Luftwaffe να εκμηδενήσει τη RAF αναγκάζει τον Χίτλερ να αναβάλει και τελικά να ακυρώσει την επιχείρηση Θαλάσσιος Λέων. Η RAF, εκτός από το σύστημα Dowding, είχε το πλεονέκτημα να μάχεται πάνω από δικό της έδαφος. Έτσι τα μαχητικά της είχαν πάντα περισσότερα καύσιμα από τα γερμανικά, ενώ ο ανεφοδιασμός τους σε καύσιμα και πυρομαχικά μέχρι την επιστροφή τους στον αέρα έπαιρνε πολύ λιγότερο χρόνο. Επίσης, όσοι πιλότοι κατάφεραν να εκτιναχθούν από τα αεροσκάφη τους, μπορούσαν να είναι πίσω στα καθήκοντά τους μέσα σε λίγες ώρες. Για τα πληρώματα της Luftwaffe, μία διάσωσή τους σε βρετανικό έδαφος σήμαινε και τη σύλληψή τους. Την κρίσιμη περίοδο του Αυγούστου, οι πιλότοι της Luftwaffe που πιάστηκαν αιχμάλωτοι ήταν σχεδόν τόσοι όσοι εκείνοι που χάθηκαν σε μάχη. Η γερμανική αεροπορία δεν ήταν επαρκώς προετοιμασμένη για τη σύγκρουση, μιας και είχε βαριές απώλειες στη μάχη της Γαλλίας. Τα γερμανικά αεροπλάνα δεν είχαν αρκετά μεγάλη ακτίνα δράσης, κάτι που τα περιόριζε να καλύπτουν μόνο τις νοτιοανατολικές περιοχές της Αγγλίας, και αυτό για περιορισμένο χρονικό διάστημα. Επίσης, δεν προλάβαινε να εκπαιδεύσει αρκετούς πιλότους ώστε να αντικαταστήσει αυτούς που χάνονταν. Μέχρι τα τέλη του 1940, οι Βρετανοί μπορούσαν να παράγουν 400 αεροσκάφη το μήνα, ενώ οι Γερμανοί μόλις 200. Από τον Ιούλιο μέχρι τον Οκτώβριο, η Luftwaffe έχει 1.733 απώλειες και η RAF μόλις 915.